Καλώς τα παιδιά! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μάθημα οδήγησης από το Φευγάδος Driving Academy. Και σήμερα θα δούμε τις ερωτήσεις από το κεφάλαιο Διασταυρώνεστε, προσπερνάτε. Το κεφάλαιο αυτό αναφέρεται πιο πολύ στο πώς συμπεριφερόμαστε όταν βρισκόμαστε σε συνθήκες προσπέρασης, αλλά και στο πώς συμπεριφερόμαστε όταν διασταυρωνόμαστε με άλλο όχημα σε στενό δρόμο και πρέπει κάποιος να περάσει. Αυτά τουλάχιστον είναι τα δύο κύρια μέρη στα οποία αναφέρεται το κεφάλαιο αυτό. Καταρχήν να διευκρινίσουμε ότι η προσπέραση γίνεται πάντα από αριστερά. Κατά κανόνα. Η μόνη φορά που επιτρέπεται να προσπεράσουμε ένα άλλο όχημα από δεξιά είναι όταν το όχημα που βρίσκεται μπροστά μας και θέλουμε να προσπεράσουμε έχει βγάλει φλάσα αριστερά, θα στρίψει δηλαδή σε κάποιο δρόμο, όχι για προσπέραση, θα στρίψει σε κάποιο δρόμο, έχει βγάλει φλάσα αριστερά λοιπόν και έχει μετακινήσει και το όχημά του κοντά στον άξονα του οδοστρώματος. Δηλαδή όντως θέλει να στρίψει και δεν είναι κάποιο φλας ξεχασμένο. Το να προσπεράσετε ένα άλλο όχημα δεν είναι κάτι απλό, δεν είναι αυτό που βλέπουμε δηλαδή συνήθως στο δρόμο που τελευταία στιγμή ο άλλος έχει κολλήσει, πάει τον άλλον που λέει ο λόγος κολοφεράτζα, κολλητά από πίσω του και τελευταία στιγμή του θυμιέται να βγάλει ένα φλας, να κάνει μια προσπέραση τύπου καμικάζι και να χωθεί σφίνα στο καπάκι μπροστά του. Δεν είναι έτσι το προσπέρασμα. Το προσπέρασμα θέλει μια διαδικασία. Θα πρέπει να είστε σίγουροι ότι μπροστά σας έχετε ένα μεγάλο περιθώριο. Ότι δεν υπάρχουν αυτοκίνητα που έρχονται από την αντίθετη κατεύθυνση ή τέλος πάντων αν έρχονται να είναι πάρα πολύ μακριά και να μπορείτε να καταλάβετε και ποια είναι η ταχύτητά τους. Δεν υπάρχουν μπροστά μας τροφές. Η γραμμή που βρίσκεται κάτω, η διαγράμμιση δηλαδή πρέπει να είναι διακεκομένη ή τουλάχιστον διακεκομένη από τη δική μας μεριά και εννοείται να μην γίνεται συνεχόμενη μέσα στο χρόνο αυτόν στο οποίο χρειαζόμαστε εμείς στην απόσταση τέλος πάντων για να κάνουμε το προσπέρασμα. Έτσι λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε σε πρώτη φάση είναι να δούμε τους καθρέφτες και την εκρηγωνία αν υπάρχει κάποιος ο οποίος ετοιμάζεται να μας προσπεράσει ή ήδη μας προσπερνάει. Στη συνέχεια, εφόσον μετακινήσουμε το αυτοκίνητο λίγο κοντά στον άξονα του οδοστρώματος στη λωρίδα για να μπορέσει να δει και ο άλλος το flash, το οποίο θα το ανάψουμε τουλάχιστον 3 με 4 δευτερόλεπτα πριν γίνει η προσπέραση. Θυμηθείτε πάντα και την νεκρή γωνία, θυμηθείτε δηλαδή να κάνετε πάντα πριν ξεκινήσετε το προσπέρασμα ένα γρήγορο κοίταγμα στα αριστερά σας και αν νιώθετε ότι η ταχύτητα που έχετε μέσα δεν θα σας βγάλει για να κάνετε μια ασφαλή προσπέραση, πρέπει να κατεβάσετε μια ταχύτητα, μια σχέση λιγότερη, δηλαδή από τετάρτη να βάλουμε τρίτη. Και αυτό γιατί στην προσπέραση θα πρέπει να είμαστε όσο γίνεται λιγότερο χρόνο στο αντίθετο ρεύμα. Η προσπέραση δηλαδή πρέπει να γίνεται γρήγορα. Με ασφάλεια μεν, αλλά γρήγορα. Οπότε γι' αυτό θα πρέπει να κατεβάσουμε μια ταχύτητα πιο κάτω, να έχουμε πιο μεγάλη ισχύ στον κινητήρα και έτσι ώστε να κάνουμε την προσπέραση γρήγορα και με ασφάλεια. Επανερχόμαστε στη λωρίδα μας όταν δούμε το αυτοκίνητο το οποίο προσπεράσαμε στο καθρέφτη και όχι πιο πριν. Δεν κάνουμε δηλαδή, κάναμε την προσπέραση και στο καπάκι κάνουμε μια τιμονιά δεξιά και του χωνόμαστε τον άλλο, του πανικοβάλλουμε κτλ. Όχι, όπως έγινε σωστά το ξεκίνημα της προσπέρασης, έτσι πρέπει και να καταλήξουμε σωστά. Όταν μπούμε στο πρακτικό κομμάτι, εκεί θα τα δούμε καλύτερα τα πράγματα. Τώρα αυτά είναι απλώς λίγο θεωρητικά. Όταν είσαι στην πράξη βλέπεις κάποια πράγματα και κάποιες άλλες καταστάσεις και μαθαίνεις να κρίνεις και να παίρνεις αποφάσεις ανάλογα με τις οποιασδήποτε συνθήκες. Τώρα, το δεύτερο μέρος στο οποίο πραγματεύεται το κεφάλαιο είναι τι κάνουμε όταν βρισκόμαστε σε ένα στενό δρόμο, κυρίως με κλίση, με ένα άλλο αυτοκίνητο. Δηλαδή και κάποιος αναγκάζεται να οπισθοχωρήσει, δεν χωράνε τα δύο αυτοκίνητα και κάποιος πρέπει να κάνει πίσω. Αν δηλαδή έχουμε δύο οχήματα, δύο ίδια οχήματα, έχει σημασία το ίδιο οχήματα, ένα γιοταχή με γιοταχή, και φτάνουν σε ένα σημείο ανηφορικό, ο ένας ανεβαίνει, ο άλλος κατεβαίνει και είναι ένα σημείο το οποίο δεν μπορούν να περάσουν και τα δύο. Και πρέπει κάποιος ή να κάνει πίσω γενικά. Αυτός που θα πρέπει να κάνει πίσω είναι αυτός που κατεβαίνει. Δηλαδή προτεραιότητα έχει το όχημα που ανεβαίνει. Γιατί φανταστείτε είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά αν είναι ένας δρόμος βρεγμένος ή αν έχει και λίγο πάγο, ακόμα χειρότερα δηλαδή, να πρέπει ο άλλος από μηδενική ταχύτητα επάνω στον ανήφορο να βάλει πάλι πρώτη και να προσπαθήσει να ανέβει. Είναι λίγο δύσκολο, οπότε προσπαθούμε να το αποφύγουμε αυτό. Έτσι λοιπόν προτεραιότητα έχει αυτός που ανεβαίνει. Αυτός που κατεβαίνει σταματάει. Αυτό όμως δεν ισχύει όταν υπάρχουν οχήματα διαφορετικής κατηγορίας. Διασταυρώνεται δηλαδή ένα γιοταχή με ένα φορτηγό. Τι κάνεις εκεί? Εδώ λίγο αλλάζει το πράγμα, γιατί σε αυτή την περίπτωση προτεραιότητα έχει η μεγαλύτερη κατηγορία. Το λεωφορείο δηλαδή έχει προτεραιότητα έναντι του φορτηγού.
Το λεωφορείο του μεταξύ μπορεί να βρίσκεται σε κατηφόρα. Δεν έχει σημασία, έχει αυτός προτεραιότητα σε αυτή τη φάση. Όπως επίσης προτεραιότητα μπορεί να έχει, αν βρεθεί ένα λεωφορείο με μία νταλίκα, προτεραιότητα βέβαια έχει νταλίκα, γιατί είναι μεγαλύτερη κατηγορία. Θα μπορούσε π.χ. να διασταυρώνεται σε ένα δρόμο με κλίση ένα λεωφορείο με μία νταλίκα. Εκεί έχει προτεραιότητα η νταλίκα. Όπου και να βρίσκεται, σαν ανηφόρα ή κατηφόρα. Δεν μας πειράζει. Είναι μεγαλύτερη κατηγορία, οπότε έχει προτεραιότητα. Τώρα, σαν νταλίκα, σαν σειρμό μάλλον, γιατί έτσι είναι η σωστή έννοια, σαν σειρμό πιάνεται και ένα ΙΟΤΑΧ το οποίο σέρνει ένα τροχόσπιτο π.χ. Είναι σειρμός. Έχει και αυτό προτεραιότητα. Θεωρείται ας πούμε σαν νταλίκα. Δηλαδή, ακόμα και αν το αυτοκίνητο με το τροχόσπιτο κατεβαίνουν την κατηφόρα, έχουν προτεραιότητα. Δεν θα κάνουν πίσω, θα κάνει ο άλλος. Κι ας είναι λεωφορείο, κι ας είναι φορτηγό, κι ας βρίσκεται στην ανηφόρα. Πολύ προσοχή βέβαια πρέπει να δώσετε όταν προσπερνάτε έναν πεζό ή ένα ποδήλατο. Γιατί αν κατά λάθος κάνουν κάποια κίνηση λάθος και έρθουν προς τη μεριά σας, αν τους χτυπήσετε μπορεί να τους δημιουργήσετε πρόβλημα, μπορεί να τους τραυματίσετε πάρα πολύ άσχημα. Αυτά γενικά λίγο για αυτό το κεφάλαιο. Πάμε να δούμε τις ερωτήσεις. Πριν πάμε να δούμε τις ερωτήσεις όμως, τι άλλο, το καθιερωμένο disclaimer. Παρόλο που είμαι επιστοποιημένος εκπαιδευτής οδηγών, πολλά πράγματα δεν μπορούν να μεταδοθούν στο μαθητή με ένα κανάλι μόνο στο YouTube, αλλά ούτε και να υποθούν με λεπτομέρειες. Γι' αυτό αρμόδιος είναι ο εκπαιδευτής οδηγών στη σχολή οδηγών που θα επιλέξετε. Τα βίντεο του καναλιού έχουν σκοπό να σας ψυχαγωγήσουν και να σας ενημερώσουν όσο γίνεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ερώτηση 2. Σε αυτή την περίπτωση, σωστή απάντηση το α. Μπορείτε να αρχίσετε το προσπέρασμα. Ξέρω ότι λίγο αυτή η φωτογραφία μπερδεύει, γιατί λίγο πολύ φαίνεται ότι υπάρχει μια στροφή μετά. Και οι περισσότεροι συνήθως, ακόμα και εγώ, απαντούσα ότι δεν μπορούμε να προσπεράσουμε. Γιατί και καλά δεν μπορούμε να δούμε τι γίνεται εκεί κοντά στη στροφή, παρόλο που μοιάζει ότι είναι ανοιχτοσιά. Τέλος πάντων, το κεφάλαιο βασικά, η ερώτηση θέλει να σου επισημάνει, ας πούμε, για τη διαγράμμιση. Εφόσον δηλαδή βλέπουμε διακεκομένοι, μπορούμε να προσπεράσουμε. Σίγουρα βέβαια σε στροφές, εδώ τώρα ο δρόμος δεν ξεκαθαρίζει αν είναι διπλής κατεύθυνσης ή είναι ένας δρόμος με δύο λωρίδες μόνο για το πήγαινε. Εκεί πέρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι όντως κάνουμε μια προσπέραση με πιο μεγάλη ασφάλεια. Αν όμως είναι διπλής κατεύθυνσης και έχει όντως στροφή, ακόμα και διακεκομένη να είναι, θέλει λίγο προσοχή. Δηλαδή κάπου λίγο, καλοί κανόνες, αλλά κάπου λίγο ζυγίζουμε κάποια πράγματα. Μπαίνει και λίγο η λογική. Από ό,τι βλέπω το γράφει και απάντηση Β ότι αναφέρεται σε στροφή. Τέλος πάντων. Ερώτηση 3. Σε αυτή την κατάσταση, Ερώτηση 3. Σε αυτή την κατάσταση, εάν η οπισθοδρόμηση είναι απαραίτητη, σωστή απάντηση το α. Το επιβατικό υποχωρεί. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι προτεραιότητα σε μια οδό με κλίση που δεν μπορούν να περάσουν και τα δύο οχήματα, προτεραιότητα έχει, ναι μεν αυτός που ανεβαίνει, αλλά όταν υπάρχει μεγαλύτερη κατηγορία, δίνουμε προτεραιότητα στη μεγαλύτερη κατηγορία, στην προκειμένη περίπτωση στο φορτηγό. Και ερώτηση 5, σε αυτή την περίπτωση, αν η οπισθοδρόμηση είναι απαραίτητη, σωστή απάντηση το α, το φορτηγό υποχωρεί. Και νομίζω τώρα δεν χρειάζεται να ξαναπούμε πάλι παρόμοιες ερωτήσεις, νομίζω το καταλαβαίνουμε. Είπαμε, προτεραιότητα έχει αυτός που ανεβαίνει εφόσον μιλάμε για ίδια οχήματα. Σε αντίθετη περίπτωση, προτεραιότητα έχει η μεγαλύτερη κατηγορία οχήματος. Και εδώ τώρα που βλέπουμε ένα ΙΟΤΑΧ με τροχόσπιτο, θεωρείται σειρμός, η πιο μεγάλη κατηγορία. Οπότε λοιπόν έχει προτεραιότητα. Ερώτηση 7. Το λεωφορείο είναι ακινητοποιημένο στη στάση. Εσείς, επειδή η αριστερή λωρίδα κυκλοφορίας είναι ελεύθερη, αποφασίσετε να το προσπεράσετε. Τι πρέπει να προσέξετε κατά τη διάρκεια του προσπεράσματος? Σωστή απάντηση το γ. Μήπως το λεωφορείο ξεκινήσει ή μήπως πεζοί περνώντας μπροστά από το λεωφορείο διασχίζουν απρόσεκτα το οδόστρωμα. Αν προσέξουμε λίγο εδώ τη φωτογραφία, φαίνεται ξεκάθαρο ότι είναι ένας δρόμος με δύο λωρίδες ανακατεύθυνση. Δύο πάνε, δύο έρχονται. Φαίνεται δηλαδή από την απέναντι μεριά το αντίθετο ρεύμα. Έχουμε πει όμως ότι αστικό, γενικά λεωφορείο και σχολικό, ειδικά σχολικό, δεν μπορούμε να το προσπεράσουμε όταν έχουμε μόνο μία λωρίδα. Αν υπάρχουν δύο λωρίδες για τη μεριά μας, για την κατεύθυνσή μας δηλαδή, μπορούμε να το προσπεράσουμε με πάρα πολύ προσοχή, έχοντας κόψει ταχύτητα, για να αποφύγουμε ακριβώς αυτή την πιθανότητα. Μην πεταχτεί κάνα πιτσιρίκι, μην πεταχτεί καμιά γιαγιά, γιατί έτσι κάνουν, περνάνε μπροστά από το λεωφορείο, περνάνε, ούτε βλέπουνε, ούτε τίποτα, εγκυμμένα πράγματα.
Έτσι λοιπόν, σωστή απάντηση, ποιο ήτανε, ναι, το Γ, που λέει λοιπόν ότι πρέπει να προσέχουμε μήπως το λεωφορείο ξεκινήσει ή πάει να περάσει κάποιος πεζός. Ερώτηση 8. Το αυτοκίνητό σας έχει καλή επιτάχυνση. Είναι ένα αμάξι, ρε παιδί μου, έχει άλογα, έχει ισχύ. Αλλά σε λίγα μέτρα διακρίνεται συνεχή γραμμή μεταξύ των ρευμάτων κυκλοφορίας. Σωστή απάντηση, το Β, δεν πρέπει να προσπεράσετε. Εφόσον βλέπουμε εδώ πέρα ότι υπάρχει διακεκομένη γραμμή, αλλά σε λίγο, θα μπορούσε να το και πιο πέρα, ξεκινάει συνεχόμενη γραμμή και είπαμε ότι το προσπέρασμα είναι ολόκληρη η αεροτελεστία, το σωστό προσπέρασμα, το ασφαλές προσπέρασμα, όχι το κατσαπλιάδικο που βλέπουμε έξω, καμία σχέση το ένα με το άλλο. Το σωστό προσπέρασμα λοιπόν θέλει να έχεις χρόνο να ειδοποιήσεις και τον μπροστινό σου με το flash. Καμιά φορά μερικοί τους ανάβουν και λίγο τα φώτα, κακό δεν κάνει, τον προειδοποιούν. Ο άλλος μπορεί να είναι χαμένος στον κόσμο του. Βλέπει μετά εσένα όμως. Και να κάνουμε προσπέραση σωστά. Να περάσουμε στο αντίθετο ρεύμα όσο γίνεται πιο γρήγορα στο αντίθετο ρεύμα και να μπούμε με ασφάλεια όταν δούμε τον άλλον στον καθρέφτη. Εδώ πέρα φαίνεται ότι δεν προλαβαίνουμε να το κάνουμε αυτό. Ερώτηση 10. Ένα όχημα φτάνει από απέναντι. Πρέπει να επιβραδύνει για να σας αφήσει να προσπεράσετε? Χρειάζεται να το αναλύσουμε αυτό? Όχι, εννοείται όχι. Ερώτηση 11. Τελειώνετε το προσπέρασμά σας για να επενέλθετε στη λωρίδα δεξιά. Σωστή απάντηση το Β. Ό,τι είχαμε πει και πριν και στην αρχή, στην εισαγωγή και σε άλλα βίντεο, περιμένουμε να δούμε το όχημα που προσπεράσαμε στον καθρέφτη. Εμείς σίγουρα πρέπει να δούμε το αυτοκίνητο στον καθρέφτη για να είμαστε σίγουροι δηλαδή ότι το αυτοκίνητο δεν βρίσκεται ακόμα δεξιά. Γιατί μπορεί ο άλλος να δώσει γκάζι. Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Ερώτηση 12. Το όχημα 1 είχε ανάψει αριστερό φλας για να στρίψει. Το όχημα 2 μόλις προσπέρασε από τα δεξιά. Σωστή απάντηση το Α, είχε το δικαίωμα να το κάνει. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, στην εισαγωγή ας πούμε. Προσπερνάμε από δεξιά μόνο όταν ο προπορευόμενος έχει βγάλει φλας και έχει μετακινήσει και το όχημά του κοντά στον άξονα του οδοστρώματος και δεν είναι το φλας παρατημένο, ξεχασμένο από κάποια άλλη διαδικασία που έκανε. Ερώτηση 13. Η ορατότητα είναι άριστη. Σωστή απάντηση το Β. Δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε το όχημα που προσπερνά. Αυτό γενικά το βλέπουμε πάρα πολύ συνήθως στον δρόμο. Κάνει ένας μια προσπέραση και ακολουθάνε και άλλοι 2, 3, 4 από πίσω, χωρίς να έχουν μπει στη διαδικασία να σκεφτούν μπορώ να το κάνω. Ο άλλος μπορεί να είναι παλαβός, ο άλλος μπορεί να έχει τάση αυτοκτονίας. Τα λέει η Βύση. Δεν γίνεται να ακολουθάμε έναν που κάνει ένα προσπέρασμα χωρίς να έχουμε μελετήσει εμείς. Μπορούμε να το κάνουμε, δεν μπορούμε, τι γίνεται? Οπότε λοιπόν όχι, είναι λάθος, τραγικό και πολλές φορές θανατηφόρο. Δεν ακολουθάμε τον άλλο που κάνει το προσπέρασμα. Τελειώνει το προσπέρασμα του άλλος και μετά έχουμε εμείς συνέχεια να σκεφτούμε, να δούμε, να εκτιμήσουμε και τότε να κάνουμε την προσπέραση άμα είναι. Ερώτηση 14. Αυτό το αυτοκίνητο τελειώνει το προσπέρασμά του οχήματός σας. Σωστή απάντηση το Β. Επιβραδύνετε ελαφρώς για να αποφύγετε να τον κάνετε να διατρέξει κίνδυνο. Το ότι σας κάνει κάποιος μια προσπέραση δεν σας το κάνει για μαγιά. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Δεν είναι μαγιά το να προσπεράσεις. Μπορεί να πηγαίνει σε άλλος, μπορεί να βιάζεται λίγο. Όπως και να έχει, δεν το παίρνουν πατριωτικά το θέμα όπως είναι μερικοί πιο παλιά σχολής οδηγοί σίγουρα. Όχι ότι οι νέοι οδηγοί δεν το έχουν λίγο αυτό, κάποιοι. Τέλος πάντων, το αφήνουμε αυτό. Όταν κάποιος μας προσπερνάει, καλό είναι να κάνουμε το εξής. Να ελαττώσουμε λίγο ταχύτητα έτσι ώστε να μπορεί να μπει σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα στη λωρίδα κυκλοφορίας την κανονική και στην ανάγκη άμα είναι κάνουμε και το αυτοκίνητο λίγο δεξιά. Δεν είναι κακό. Είναι αμυντική οδήγηση, παιδιά, αυτό. Δεν είναι τσαμπουκάς η οδήγηση. Δεν κάνουμε μάγκες. Δεν είναι ο πιο καμπόσος. Είμαστε όλοι χρήστες του δρόμου. Προσπαθούμε ο ένας να κάνουμε τη ζωή του άλλου πιο εύκολη. Τι λέω τώρα εγώ, τι λέω και τι γίνεται. Εντάξει. Ας τον τρελό να λέει. Ερώτηση 17. Σε αυτή την περίπτωση μπορείτε να προσπεράσετε. Σωστή απάντηση το Α. Ναι. Εδώ βλέπουμε ότι είναι ξεκάθαρα, όπως και στην προηγούμενη ερώτηση με το λεωφορείο, είναι ένας δρόμος με 2 λωρίδες ανακατεύθυνση και είναι μπροστά μας ένα φορτηγό. Προσοχή, αυτό που μπερδεύονται πολύ σε αυτή την ερώτηση είναι γιατί βλέπουν ένα
ένα το τόσο το κίτρινο εκεί πέρα στο φως του φορτηγού και νομίζουν ότι το φως λέω. Το φορτηγό πάει να βγάλει flash. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Αν δεν θα σου έλεγε η ερώτηση, δεν βγάζει το φορτηγό flash, οπότε μπορούμε να προσπεράσουμε. Είναι διακεκομένη, είναι 2 λωρίδες ανακατεύθυνση, μπορούμε να προσπεράσουμε άνετα. Ερώτηση 19. Το κόκκινο αυτοκίνητο προσπερνά. Σωστή απάντηση το Α. Ο οδηγός το άναψε πολύ νωρίς τα φώτα πορείας. Και εδώ είναι μια ερώτηση στην οποία με βάση το σχέδιο, τη ζωγραφιά, τέλος πάντων τη φωτογραφία αυτή, πολλοί μπερδεύονται και νομίζουν ότι το αυτοκίνητο έχει ανάψει σωστά τα φώτα, γιατί πολύ απλά η εμβέλεια των φώτων δεν πιάνει τον άλλον. Στη ζωγραφιά τουλάχιστον, στη φωτογραφία, στην πραγματικότητα, όταν προσπερνάτε ένα όχημα και έχετε τα μεγάλα τα φώτα τα πορείας ανοιχτά, σε αυτή τη φάση τον άλλον τον σταυρώνετε, τον στραβώνετε, δεν τον σταυρώνετε, δεν είναι ο Χριστός, τον στραβώνετε και τον στραβώνετε πιο πολύ βασικά από τον αριστερό καθρέφτη. Έτσι λοιπόν, ο κανόνας λέει και η λογική, όχι μόνο ο κανόνας, ότι ανάβουμε όταν προσπερνάμε ένα όχημα τη νύχτα, τα φώτα τα πορείας αν θέλουμε τα ανάβουμε όταν είμαστε δίπλα του και όχι πίσω του. Όταν είμαστε δίπλα του, ναι, τότε στο ίδιο ύψος δηλαδή, τότε άμα θέλουμε ανάβουμε τα φώτα πορείας. Ερώτηση 24. Για να περάσετε δίπλα από ένα πεζό οφείλετε να αφήσετε ένα πλευρικό διάστημα το λιγότερο, σωστή απάντηση το Β, 1 μέτρο. Όταν περνάμε πεζό ή και καβαλάρι, νομίζω το έχει κάπου σε άλλη ερώτηση, πεζό, καβαλάρι και ποδήλατο, αφήνουμε 1 μέτρο απόσταση. Εγώ θα έλεγα στο ποδήλατο αφήστε και λίγο παραπάνω, γιατί υπάρχει ερώτηση που θα τη δούμε σε λίγο. Ερώτηση 25. Ένα αυτοκίνητο που σας ακολουθεί ετοιμάζεται να σας προσπεράσει, ενώ στο οδόστρωμα υπάρχουν βέλη σύμπτυξης στο ρεύμα κυκλοφορίας σας. Σωστή απάντηση το Β, διατηρείται σταθερή ταχύτητα και στην ανάγκη επιβραδύνεται. Όπως είπαμε, οδηγούμε αμυντικά και όχι με τσαμπουκά, όχι τσαμπουκαλεμένα. Οπότε λοιπόν, εάν βλέπουμε ότι η λωρίδα, κανονικά αυτός δεν θα έπρεπε να προσπεράσει. Εντάξει, ας το πάμε έτσι, δεν θα έπρεπε να προσπεράσει. Αλλά πες άνθρωπος είναι, δεν υπήρχε πινακίδα, τα βέλη κάτω είναι φθαρμένα, δεν φαίνονται, είναι και από άλλη πόλη, λέμε κάνα τέτοιο, οπότε δεν θα τον τιμωρήσουμε, δεν θα του πάρουμε το κεφάλι, εφόσον διατρέχει κάποιο κίνδυνο, γιατί από 2 λωρίδες πλέον γίνεται 1, θα πρέπει να αφήσουμε λίγο γκάζι, να τον αφήσουμε να μπει μπροστά μας. Είπαμε, οδηγούμε αμυντικά και όχι με τσαμπουκά. Ερώτηση 26. Οδηγείτε πίσω από ένα φορτηγό. Για να αποφασίσετε αν θα ξεκινήσετε τη διαδικασία του προσπεράσματος, πρέπει, σωστή απάντηση το Α, εάν είναι απαραίτητο να μετακινηθείτε λίγο προς τον άξονα του οδοστρώματος. Εγώ θα πω ότι είναι απαραίτητο, όχι εάν είναι απαραίτητο, γιατί για να προσπεράσει ένα φορτηγό, το φορτηγό δεν είναι γιοταχή που βλέπεις και μέσα από το τζάμι του άλλου του οδηγού, ας πούμε. Το φορτηγό είναι ένας όγκος. Πρέπει αναγκαστικά να μετακινηθείς λίγο προς τον άξονα του οδοστρώματος για να δεις τι έρχεται από την άλλη μεριά, αν έρχεται, και σίγουρα για να μπορέσεις να δώσεις και την ευκαιρία στο φορτηγό να δει το φλάσ σου, το οποίο είπαμε το ανάβουμε τουλάχιστον 3 δευτερόλεπτα πιο πριν. Ερώτηση 29, σε πολύ σημαντική. Σε ποια από τις ακόλουθες περιπτώσεις απαγορεύεται το προσπέρασμα? Σωστή απάντηση το Γ, όταν το προπορευόμενο όχημα σταματάει για να διευκολύνει διάβαση πεζών. Έχουν γίνει αμέτρητα ατυχήματα και με θανάτους και με τραυματισμούς για αυτό το λόγο. Γιατί? Θα πω τώρα γιατί στράβο μου τσουνιάζω, τέλος πάντων. Γιατί λοιπόν σταματάει ο άλλος να αφήσει στη διάβαση, είναι μια διάβαση και σταματάει για να περάσει ο πεζός, και ο άλλος, ο από πίσω, επειδή βλέπει τον άλλον να σταματάει, κάνει μια προσπέραση και παίρνει παραμάζωμα τη γιαγιά, το παιδί, το καροτσάκι, τα πάντα όλα. Και εξηγώ γιατί στράβο μου τσουνιάζω. Γιατί πας να κάνεις ένα καλό, πας να οδηγήσεις σωστά και κάποιοι άλλοι χρήστες του δρόμου κινδυνεύουν από αυτούς που δεν θέλουν να οδηγήσουν σωστά. Γιατί πολύ απλά αυτός που ερχόταν από πίσω μας, ας πούμε, δεν φαντάστηκε ότι εμείς θα σταματάγαμε, θα ήμασταν τυπικοί και θα σταματάγαμε για τη διάβαση των πεζών. Γιατί έχουν όλοι συμμάθηση στη διάβαση των πεζών, φεύγουμε σφαίρα. Δεν μας νοιάζει τίποτα. Ερώτηση 31.
Ποια υποχρέωση έχετε όταν αντιληφθείτε ότι ο οδηγός του οχήματος που ακολουθεί έχει πρόθεση να σας προσπεράσει? Είπαμε, παιδιά, αμυντική οδήγηση. Να φέρετε το όχημά σας όσο το δυνατόν πλησιέστερα στο δεξιό άκρο του οδοστρώματος και αν χρειαστεί να μειώσετε την ταχύτητά σας για να γίνει το προσπέρασμα με ασφάλεια. Κατά συνέπεια έρχεται και η ερώτηση 32. Τι πρέπει να κάνετε αν τη στιγμή που αρχίζετε εσείς να προσπερνάτε, το προπορευόμενο όχημα αυτό αναπτύσσει μεγαλύτερη ταχύτητα? Γιατί όπως είπαμε, υπάρχουν οι ανώμαλοι, υπάρχουν οι βαρεμένοι, υπάρχουν κατσαπλιάδες, υπάρχουν αυτοί που δεν τους νοιάζει τίποτα. Αλλά εσείς θα πρέπει, σωστή απάντηση Β, να ελαττώσετε την ταχύτητα του οχήματός σας και να το επαναφέρετε πίσω από το προπορευόμενο. Αν ο άλλος είναι πέρα βρέχει, δεν κάνεις το προσπέρασμα. Πας από πίσω και κάνεις υπομονή. Η οδήγηση, παιδιά, είναι θέμα υπομονής. Ερώτηση 35. Ποιος κίνδυνος υπάρχει κατά το προσπέρασμα ακόμα και σε οδόστρωμα που είναι ευθύ και παρέχει ορατότητα? Σωστή απάντηση το Α. Η ταχύτητα ενός αντιθέτως ερχόμενου οχήματος να εκτιμηθεί ως μικρή. Αυτή είναι μια ερώτηση που πολλοί την κάνουν λάθος, γιατί βασικά την απαντάνε βιαστικά και απαντούν ότι η ταχύτητα ενός το αντίθετος ερχόμενου οχήματος μπορεί να εκτιμηθεί ως υψηλή. Μα αν την εκτιμήσεις ως ψηλή την ταχύτητα, δεν θα κάνεις το προσπέρασμα. Είναι δυνατόν ο άλλος να εκτιμήσεις ότι τρέχει του σκοτωμού και εγώ θα πάω να κάνω προσπέραση? Όχι. Μάλλον λοιπόν γίνεται εδώ πέρα ένα μπέρδεμα των λέξεων. Ερώτηση 38. Σε ποια περίπτωση επιτρέπεται να προσπεράσετε προπορευόμενο όχημα που προσπερνά άλλο όχημα? Σωστή απάντηση το Γ. Σε καμία περίπτωση. Ποτέ δεν γίνεται αυτό. Ποτέ δεν προσπερνάμε αυτό που προσπερνάει. Ακόμα και αν το ρεύμα κυκλοφορίας μας έχει 3 ή 4 λωρίδες, δεν προσπερνάμε. Είχαμε πει ότι αν είμαστε σε ένα δρόμο με 3 λωρίδες ανακατεύθυνση, μόνο αν είναι μπλοκαρισμένοι οι άλλοι δρόμοι, οι άλλες λωρίδες, η δεξιά και η μεσαία δηλαδή, μπορούμε εμείς να προσπεράσουμε από την αριστερή. Αλλά δεν κάνεις ακριβώς προσπέρασμα, αποφεύγεις τα εμπόδια επειδή έχει μπλοκάρει ο δρόμος. Δεν θεωρείται προσπέραση αυτό. Αλλά όταν έχεις ένα αυτοκίνητο στη δεξιά λωρίδα, ένα στη μεσαία που προσπερνάει αυτό στα δεξιά και εσύ πας από την αριστερά να προσπεράσεις το μεσαίο, ναι, αυτό είναι ένα προσπέρασμα το οποίο δεν επιτρέπεται. Άλλο τι γίνεται έξω. Λέμε τι πρέπει να γίνει. Όχι τι γίνεται. Ερώτηση 40. Κανονικά επιτρέπεται να προσπερνάτε μόνο από αριστερά. Σε ποιες από τις παρακάτω περιπτώσεις μπορείτε να προσπεράσετε από δεξιά? Σωστή απάντηση το Α. Σε στίχους, σειρές, αργά κινούμενων αυτοκινήτων, όταν η κίνηση στη λωρίδα από τα αριστερά σας είναι αργή. Ερχόμαστε λίγο στην προηγούμενη την ερώτηση που είπαμε. Εδώ τώρα είναι μπλοκαρισμένη η αριστερή και η μεσαία σε ένα δρόμο με 3 λωρίδες ανακατεύθυνση. Εντάξει, δεν θα κάτσετε εσείς δεξιά επειδή, δηλαδή δεν είναι προσπέρασμα το να πάτε να τους περάσετε από δεξιά εφόσον οι άλλες οι δύο λωρίδες είναι μπλοκαρισμένες, δεν είναι προσπέρασμα αυτό. Ερώτηση 45. Πώς πρέπει να συμπεριφερθείτε όταν θέλετε να τελειώσετε τη διαδικασία του προσπεράσματος? Σωστή απάντηση το Α. Χωρίς να ενεχλώσετε εκείνο που προσπεράσατε, να επανέλθετε στη δεξιά πλευρά του δρόμου κατά το δυνατόν πιο γρήγορα. Προσοχή, το πιο γρήγορα δεν σημαίνει τον πέρασα, παπ, τιμώνει δεξιά και χωνόμαστε μπροστά του. Είπαμε, η προσπέραση γίνεται με γρήγορη ταχύτητα, όσο γίνεται δηλαδή λιγότερη ώρα στο αντίθετο ρεύμα, και όταν το δούμε στον καθρέφτη, τότε μπαίνουμε δεξιά. Ερώτηση 49. Σε ποιες περιπτώσεις μπορεί πλευρικός δυνατός άνεμος να γίνει ιδιαίτερα επικίνδυνος? Σωστή απάντηση το Α. Κατά το προσπέρασμα σειρμών. Όταν είσαστε σε ένα δρόμο ο οποίος έχει πολύ έντονους ανέμους, π.χ. ας πούμε, θυμάμαι τώρα στην Εγνατία, στη Γέφυρα, αυτές που είναι υπερυψωμένες, που είναι πολύ πάνω από το έδαφος, που εκεί πέρα συνήθως επικρατούν δυνατοί άνεμοι. Όταν προσπερνάτε μια νταλίκα, ένα μεγάλο όχημα, αυτό το μεγάλο όχημα σας παρέχει μια προστασία από τον πλευρικό άνεμο. Προσέξτε όμως στο τελείωμα, όταν θα το προσπεράσετε, δηλαδή θα είσαστε πάλι σε ανοιχτό χώρο, μπορεί να δεχτείτε ένα χαστούκι που λέει ο λόγος από τον άνεμο, το οποίο εκείνη την ώρα να μην το περιμένετε και να χάσετε προσωρινά τον έλεγχο του οχήματός σας. Αν είναι η ταχύτητα μεγάλη, είναι ακόμα πιο επικίνδυνα τα πράγματα. Όσο πιο μεγάλη είναι η ταχύτητα, τόσο πιο έντονο είναι η απώλεια ελέγχου του αυτοκινήτου από τον άνεμο. Οπότε εκεί λίγο προσοχή.
Πρώτη τελευταία ερώτηση, 51. Ποιο σφάλμα συμπεριφοράς οδηγεί κατά το προσπέρασμα σε οδό ταχείας κυκλοφορίας χωρίς, σωστή απάντηση το Β, υποτίμηση της ταχύτητας των προπορευόμενων οχημάτων και των αντιθέτως ερχόμενων οχημάτων. Το καταλαβαίνουμε αυτό, να θεωρείς ότι ο άλλος από απέναντι έρχεται αργά, ενώ στην ουσία πάει γρήγορα, αλλά επίσης και του μπροστινού σου, ο οποίος η ταχύτητά του, ας πούμε, είναι πολύ γρήγορη. Όταν ο άλλος από απέναντι έρχεται γρήγορα και αυτός που πας να προσπεράσεις πάει και αυτός γρήγορα, πολύ εύκολα καταλαβαίνουμε ότι η απόσταση μεταξύ τους κάποια στιγμή θα μικρύνει πάρα πολύ και σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτά πρέπει να τα απολογίζετε έτσι ώστε να πάρετε μια απόφαση αν μπορεί να γίνει το προσπέρασμα με ασφάλεια ή καλό θα είναι να κάτσετε στα αυγά σας. Και ερώτηση 52, τελευταία και ίσως δεν έπρεπε καν να την αναφέρω. Πότε επιτρέπεται να ξεκινήσετε το προσπέρασμα? Όταν δεν δημιουργείται, σωστή απάντηση στο Α, όταν δεν δημιουργείται κίνδυνος για την αντίθετη και την ακολουθούσα κυκλοφορία. Και τέλος και το κεφάλαιο διασταυρώνεται, προσπερνάτε, πάει και αυτό λοιπόν. Επόμενο κεφάλαιο είναι οι στροφές. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε ένα like, κάντε και σε άλλα βιντεάκια. Όλα free είναι, κανένα πρόβλημα. Αφήστε ένα σχόλιο, κάντε μια ερώτηση, ό,τι σας προβληματίζει είτε για αυτό το κεφάλαιο είτε για κάποιο άλλο. Μόλις το δω εγώ συνήθως απαντώ πολύ γρήγορα. Και αν είστε νέοι στο κανάλι ή ακόμα και αν δεν είστε νέοι στο κανάλι αλλά δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, εδώ, εγγραφή. Κάντε λοιπόν μια εγγραφή, πατήστε και την κουδούνα για να έχετε κάθε νεότερο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι. Αυτά λοιπόν από το Φευγάτους Driving Academy, τα λέμε στο επόμενο βίντεο και μην ξεχνάτε, ο γρήγορος οδηγός φτάνει γρήγορα, όσοι είναι τόσο οδηγός όμως φτάνει πάντα. Γεια και χαρά!